Καλησπέρα σας. Είμαι ο Αρχιμίδης από το webaptester.com. Σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε κάποια παραδείγματα σχετικά με το MVC, για το framework, το Code Igniter και για το πώς μπορούμε να παίξουμε γενικότερα με το MVC. Θα δούμε κάποια παραδείγματα πολύ βασικά, θα δούμε και κάτι, θα παίξουμε βάση δεδομένων, θα δούμε γενικότερα κάποια πραγματάκια, οπότε μείνετε συντονισμένοι εδώ. Για να συνδέσω με το προηγούμενο και χθεσινό βίντεο, το οποίο έγινε ένα tutorial σχετικά με το πώς εγκαθιστούμε το Code Igniter στον υπολογιστή μας και μάλιστα στο WAMP, το οποίο τρέχει αυτή τη στιγμή, να το. Αυτό το οποίο λοιπόν κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι το έχουμε τρέξει, έχουμε μπει στην αρχική σελίδα του Code Igniter, η οποία με το που το πατάμε βγαίνει, είναι το index αυτό, και λέει ότι είναι μια σελίδα που μας καλωσορίζει, που έχουν φτιάξει οι προγραμματιστές του, και λέει ότι εάν θέλουμε να κάνουμε edit αυτή τη σελίδα, πρέπει να πάμε σε αυτό το view για να αλλάξουμε το structure της σελίδα, είναι αυτό που βλέπουμε. Από εκεί και πέρα, αυτός που είναι υπεύθυνος για αυτή τη σελίδα, για το τι εδώ μέσα μπαίνει και το τι εμφανίζεται δυναμικά πάντα, είναι ο controller. Άμα διαβάσετε το άρθρο, καταλάβετε και πολύ περισσότερα πράγματα σε σχέση με το βίντεο αυτό. Οπότε, καλό θα είναι να τα κάνετε όλα μαζί. Και το άρθρο να διαβάσετε και τα βίντεο να δείτε. Αλλιώς, από μόνο το καθένα δεν θα σας βοηθήσει. Εάν δεν ξέρετε καθόλου τι είναι το MVC και πώς δημιουργούμε κάτι σε MVC. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε λοιπόν είναι να σετάρουμε στον admin σε ένα project, new project, όπου θα είναι PHP application. Θα το ονομάσουμε Code Igniter Help. Igniter Help. Και θα πάρουμε από το Code Igniter που είναι στο WAMP όλα τα στοιχεία που έχει. Δηλαδή θα πάρουμε ουσιαστικά το φάκελο του Code Igniter που είναι στο σύστημά μας για να τα έχουμε έτοιμα για να παίξουμε με αυτό. Next. Πατάμε Next και Finish. Έτοιμο το project. Βλέπουμε λοιπόν ότι αποτελείται από κάποιους φακέλους. Εδώ, Application, System, User Guide. Το User Guide είναι το User Guide. System είναι κάποιοι φάκελοι και κάποια αρχεία που έχουν είναι με το core του συστήματος του Code Igniter και καλό θα μην τα πειράζουμε. Και δεν θα τα πειράξουμε σήμερα. Και Application που είναι όλη η εφαρμογή που θα φτιάξουμε και τα tutorials που θα κάνουμε. Όπως λοιπόν, ας ξεκινήσουμε ως εξής. Ας δούμε πρώτα απ' όλα τι περιέχει η Application. Έχει κάποιους φακέλους. Αυτό που μας ενδιαφέρει σήμερα είναι οι controllers, τα models και τα views. Model View Controller δεν είναι. Επίσης υπάρχει ένα σημαντικό αρχείο που λέει config, είναι configurations, και εδώ θα δείτε ότι ας πούμε έχει database configuration. Δηλαδή εδώ πέρα όταν σετάρουμε τη βάση θα τα περάσουμε κατευθείαν τα στοιχεία και πολύ πιο εύκολα, οπότε δεν χρειάζεται να περνάμε συνέχεια σε κάθε σελίδα να κάνουμε σύνδεση με τη βάση. Αν θέλουμε να την έχουμε τη σύνδεση ενεργή και να κλείνει όταν εμείς θέλουμε σε όλες τις σελίδες της εφαρμογής. Θα τα δούμε αυτά σιγά σιγά και σε άλλα βίντεο θα γίνουν αυτά, θα γίνει μόνο ένα βίντεο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λοιπόν βλέποντας πάλι την αρχική σελίδα. Μάλιστα. Ας δούμε λοιπόν, ας κάνουμε το πρώτο πράγμα. Πάμε εδώ στο Views λοιπόν, πάμε στο Welcome Message. Αυτό. Να δούμε τι είναι αυτό. Μάλιστα, για πάμε σιγά σιγά. Πάμε στα Views λοιπόν. Τα Views είναι εδώ και βλέπουμε ότι έχει Welcome Message PHP. Για να το ανοίξουμε με τι έχει. Μάλιστα. Παρατηρείτε ότι είναι ένα HTML5 αρχείο, δηλαδή είναι ουσιαστικά μια ιστοσελίδα όπου έχει το head κανονικά, έχει CSS που είναι μέσα στη σελίδα, εντάξει, είναι λίγα έτσι κι αλλιώς, έχετε ένα container, είναι μια κανονική ιστοσελίδα. Εμείς λοιπόν για να δούμε ότι το εγκαταστήσαμε και σωστά, ας κάνουμε μια αλλαγή. Ας το αλλάξουμε αυτό και ας γράψουμε εδώ εμείς το γράφουμε αυτό, webaptester.com, για να δούμε αν το σώσουμε και κάνουμε ένα refresh στη σελίδα αυτή. Να το, άρα είμαστε στη σωστή σελίδα. Οπότε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο ξεκινάμε να πειράζουμε γενικότερα και να πούμε κάποια πράγματα σχετικά με τους controllers και τα views για αρχή και μετά θα παίξουμε και με models. Για να δούμε λοιπόν εδώ πέρα τι έχουμε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα controller, έχουμε ένα index face, το χρησιμοποιούν πιο πολύ για να καλύπτει το directory των controllers και βλέπουμε, ας ανοίξουμε λίγο το Welcome PHP που είναι ο controller. Εντάξει, αυτό το πρώτο είναι προστατευτικό πιο πολύ, προστατεύει για να μην μπορεί κάποιος να περάσει τον controller απ' έξω πιο πολύ και ξεκινάμε. Προσέξτε κάτι, όλοι οι controllers είναι κάποιες PHP classes, εννοείται ότι ο Code Igniter είναι full object oriented πρόγραμμα και είναι ουσιαστικά είναι full object oriented και είναι λογικό να είναι full object oriented, διότι δεν θα γίνει να είναι scripting και να
να λειτουργεί και σωστά τόσα πολλά πράγματα τα οποία μπορείς να κάνεις με αυτό το πράγμα. Είναι απίστευτο. Τι λέει αυτό? Λέει ότι η class welcome, που είναι το όνομα του controller, extends CI controller. Extends στη γλώσσα του προγραμματισμού και σε object oriented programming σημαίνει ότι κληρονομεί όλα τα χαρακτηριστικά αυτού εδώ, του code igniter controller. Το code igniter controller είναι κάποιο controller που πάνω σε αυτόν βασίζονται όλοι οι controllers, κληρονομούν όλα τα χαρακτηριστικά του. Και είναι βασικό διότι μαζί με τα κληρονομεί μπορούμε να το κάνουμε ουσιαστικά, να το κληρονομήσουμε τα sticker και να κάνουμε και άλλα πράγματα πάνω σε αυτό. Και σας λέει εδώ πέρα λοιπόν ότι το index page είναι και ότι αυτός ο controller λοιπόν μπορούμε να τον βρούμε, είτε γράφουμε το index pc welcome, είτε το index pc welcome κάθετος index. Προσέξτε τώρα, εάν παρατηρήσετε, μισό λεπτό να σας δείξω, εάν παρατηρήσετε θα δείτε ότι εδώ πέρα πάνω δεν υπάρχει, δηλαδή και index να βάλω σκέτο, μισό λεπτό να δείτε, θα δείτε ότι είναι το ίδιο. Εάν πάω και γράψω welcome, όχι, λάθος είναι αυτό, δεν είναι έτσι, index.tsp κάτω welcome, θα παρατηρήσετε ότι πάλι είναι το ίδιο. Τι έχει συμβεί? Αυτό το οποίο έχει συμβεί είναι το εξής απλό. Συμβαίνει το εξής πολύ απλό, ότι στα site, στις εφαρμογές μάλλον που είναι φτιαγμένες με Code Igniter, ένας controller, συγκεκριμένα ένα welcome controller, είναι ο default. Δηλαδή, έχει μέσα κάποιες μεθόδους, κάποιες actions, κάποιες, όπως το έχουμε την index. Η index είναι η βασική, είναι η κύρια, αυτή που φορτώνει, το πρώτο που φορτώνει ο welcome μπορεί να είναι αυτή. Μπορεί η function να λέγεται Δημήτρης, αλλά θα φορτώσει την index. Όπου ουσιαστικά, εδώ μέσα, αυτό το οποίο γίνεται, είναι ότι κάπου έχει οριστεί ότι με το που θα ξεκινάει η εφαρμογή, υπάρχει αυτός ο controller ο οποίος αναλαμβάνει να ξεκινήσει την εφαρμογή, να εμφανίσει το view ή να κάνει κάτι σε σχέση με την εφαρμογή. Είναι πρώτος controller που βλέπουμε. Αυτό εδώ πέρα ρυθμίζεται στο εξής. Εκεί που πάμε λοιπόν είναι στο config φάκελο και πάμε εδώ που λέει routes. Τι είναι το URI routing? Είναι βασικά ένα βασικό στοιχείο στο οποίο βασίζεται το MVC. Ότι μπορούμε να πιάσουμε και να λειτουργήσουμε controller από το URL. Δηλαδή, δείτε εδώ πέρα, είναι το domain, είναι ο controller, είναι η μέθοδος index, όπως είδατε, και το NID μπορεί να είναι μια παράμετρος. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορούμε να έχουμε εδώ, να έχουμε μια μέθοδο edit και εδώ πέρα να είναι το ID του άρθρου, ας πούμε, θέλουμε να κάνουμε edit. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι είναι λίγο διαφορετική η προσέγγιση σε σχέση με τις κανονικές και τυπικές εφαρμογές. Όλα γίνονται μέσα από τα URL εδώ και φυσικά τους controller. Οπότε λοιπόν και πάμε πιο κάτω και βλέπουμε ότι έχουν βάλει το default controller να είναι welcome. Δηλαδή όταν ξεκινάει η εφαρμογή αυτός ο controller παίζει. Άρα είναι λογικό η index του, η function που είναι η πρώτη function, είναι η βασική function σε κάθε controller, είναι αυτή που τρέχει με το που ξεκινάει ο controller. Είναι αυτή που λέει this, load view, this είναι, το χρησιμοποιούμε πολύ στο Code Igniter, θα σας δείξω μετά πώς γίνεται, load που είναι η μέθοδος, view, reserved word και λέει welcome message, όπου αυτό τι κάνει? Πάει λοιπόν στα view μας, στις views εδώ και ουσιαστικά φορτώνει αυτή. Γι' αυτό και βγαίνει αυτή. Ας κάνουμε λοιπόν εμείς κάτι για να δούμε λίγο το routing στο controller. Ας φτιάξουμε μία συνάρτηση η οποία θα επιστρέφει ένα hello world, public. Θα κάνει echo κιόλας, δεν ούτε καν θα το επιστρέφει. Public function, ακριβώς όπως πάνω. Say hello. Δεν χρειάζεται να δώσουμε καν δεν χρειάζεται να έχει παραμέτρους, θα είναι γενή. Echo hello world from webtester.com. Αυτός λοιπόν ο controller τι θα κάνει? Εάν εμείς λοιπόν πάμε στο URL μας και ουσιαστικά δημιουργήσουμε αυτό το controller πάνω, θα δείτε πώς παίζει ακριβώς. Για πάμε σιγά σιγά να το δούμε. Είμαστε λοιπόν στη σελίδα μας, την αρχική, και θα πιάσουμε αυτό το controller. Say hello, το βλέπετε. Πώς θα το γράψουμε τώρα πάνω στο URL? Ξεκινάμε.
index.php. Αναγκαστικά αυτό το βγάλουμε, αυτό κανονικά μπορούμε να το βγάλουμε, μην υπάρχει. Ο controller μας, ο welcome controller, είναι controller, γιατί μέσα αυτόν είναι αυτή η function και το όνομα της function, όπου θα είναι το say hello. Το τρέχουμε. Να το. Κοιτάξτε τώρα τι έγινε εδώ. Εδώ λοιπόν έχουμε μια σελίδα στην οποία δεν άνοιξε κάποιο view, απλά επέστρεψε ένα echo σε μια κοινή σελίδα προφανώς, διότι ουσιαστικά δεν είχαμε κάποια σελίδα σαν όλες οι σελίδες και όλα τα views μπορεί να μπουν σαν μεταβλητές. Εδώ πέρα δεν υπήρχε κάτι, οπότε το έστειλε. Έτσι ουσιαστικά λειτουργεί. Με τον controller λοιπόν μπορούμε να βλέπουμε να κάνουμε πράγματα και να δημιουργήσουμε και πράγματα εκείνη την ώρα πάνω στο πρόγραμμα το οποίο τρέχουμε. Άρα λοιπόν δημιουργήσαμε αυτό το controller. Ας κάνουμε κάτι άλλο τώρα. Σε αυτή τη view που έχουμε θα προσπαθήσουμε να βάλουμε ένα μήνυμα μέσα, στο οποίο ουσιαστικά αυτό το οποίο θα κάνουμε, θα γράψουμε κάτι και θα το εμφανίζουμε στη σελίδα. Αλλά θα το γράψουμε μέσα στο controller. Δεν το γράψουμε δηλαδή στο HTML της σελίδας, θα το γράψουμε μέσα στο controller. Για να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, μέσα από το controller, για να περάσουμε σε μια σελίδα δεδομένα, κάνουμε το εξής. Δημιουργούμε μια μεταβλητή data, όπου ουσιαστικά είναι τέτοιου τύπου, και ξεκινάμε. Θα την ονομάσουμε my title. Θα κάνουμε ένα μικρό τίτλο, η οποία θα είναι ίσο με ό,τι θέλουμε. Ας πούμε, εγώ θα την κάνω να είναι ένα h3. This is my title from controller. Ωραία. Προσέξτε τώρα. Αυτό με κάποιο τρόπο πρέπει να περάσει μέσα στο view. Έχουμε λοιπόν αυτό το view και πάμε εδώ και κάνουμε κόμμα data. Τώρα, αν το τρέξουμε, θα δείτε ότι δεν παίζει, γιατί προφανώς ναι, εμείς το περνάμε, αλλά πρέπει με κάποιο τρόπο αυτό το my title να το εμφανίσουμε στο view. Κάνουμε λοιπόν ένα copy εδώ, μην το ξεχάσουμε. Πάμε στο view μας και εδώ λοιπόν γράφω. Εδώ πέρα λοιπόν ανοίγω PHP, γιατί μιλάει, και κάνει data, echo, my title. Προφανώς με ένα. Ωραία. Για να δούμε τώρα. Στο view. Να το. Άρα λοιπόν βλέπετε ότι μέσα από το control μπορούμε δυναμικά να δημιουργούμε πράγματα σε μια σελίδα. Ας κάνουμε και κάτι άλλο. Μισό λεπτάκι να δούμε να κάνουμε και κάτι άλλο αν είναι τώρα μέσα από το controller. Και θα δούμε και θα υπάρξει και επόμενο βίντεο όπου θα κάνουμε πράγματα με views πλέον κανονικά. Για παράδειγμα μπορούμε να κάνουμε το εξής. Για να γίνουμε πολύ πιο δυναμικοί, πάμε στο controller μας και κάνουμε το εξής. Δημιουργούμε μια μεταβλητή data ίσον, migrating ίσον, προσέξτε, έχω τοποθετήσει εδώ μία μεταβλητή όπου είναι αυτό που θα βάλουμε από το URL πάνω και θα δείτε ότι ό,τι βάζουμε στο URL σαν παράμετρο θα αλλάζει αυτή τη μεταβλητή εδώ. Και ξεκινάμε. Hello, the name. Τελεία. How are you today? Παράδειγμα τώρα. Προσέξτε τώρα. Βάζω ίσον null γιατί εάν δεν το κάνω αυτό, πολύ απλά όταν θα φορτώσει την τέτοια, την view, θα μου πετάξει error. Στη συνέχεια πάω στη view και εδώ πέρα κάτω γράφω h3, παράδειγμα, php, echo, my greeting. Είναι το my greeting, καλά το γράψα. Ωραία. Πάμε τώρα στο URL και αν παρατηρήσετε, αυτό είναι από πριν, συγχωρείτε, άμα γράψω εγώ welcome, που είναι ο control, index, που είναι τέτοια, και γράψω John, το βλέπετε πώς αλλάζει. Στο επόμενο βίντεο θα συνεχίσουμε με πολύ περισσότερα παραδείγματα. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.